Ο φακός που χρησιμοποιώ κατά κύριο λόγο στα περισσότερα βίντεο είναι ο Sigma 1835. Είναι zoom φακός με σταθερό διάφραγμα f1,8, έχει πάρα πολύ καλή οξύτητα, μέχρι που κάποιοι τον αποκαλούν κιόλας ότι είναι κλινικά καθαρός σαν φακός. Εδώ είναι όμως που για μένα κάπου μου το χαλάει όταν θέλω να κάνω πιο κινηματογραφικά, πιο καλλιτεχνικά ας το πω, βιντεάκια. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη βίντεο και σήμερα θα σας μιλήσω για την πιο πρόσφατη προσθήκη μου στον στόλο των φακών μου. Εντάξει, βέβαια δεν τη λες και εντελώς πρόσφατη, μιας και τον συγκεκριμένο φακό που θα σας δείξω τον έχω κοντά περίπου ένα χρόνο, αλλά ήθελα να τον χρησιμοποιήσω αρκετό καιρό σε αρκετές δουλειές και βίντεο, έτσι ώστε να μπορώ να έχω μια πιο τεκμηριωμένη και πιο δουλεμένη άποψη στο μυαλό μου. Σήμερα λοιπόν θα μιλήσουμε για τον Samyang 35mm TAF 1,5, η έκδοση Cine. Μιλάμε δηλαδή για έναν σινεφακό, για έναν κινηματογραφικό φακό, αλλά και το πιο σημαντικό είναι ένας οικονομικός φακός. Και αυτό δεν το κάνει άμεσα κακό. Ο Samyang, ο οποίος έχω στα χέρια μου, είναι ο 35mm TAF 1,5 όπως είπα. Είναι ένας prime φακός από την πιο πρόσφατη σειρά της Samyang που κυκλοφόρησε περίπου μέσα στο 2021, με λίγες αλλά σημαντικές βελτιώσεις από τη σειρά MiK1, τις οποίες θα συζητήσουμε σε πολύ λίγο. Αρχικά μιλάμε για έναν manual φακό, χωρίς κάποια ηλεκτρονική επαφή, οπότε η κάμερα δεν έχει να διαβάσει κάτι, μιας και το διάφραγμα είναι και αυτό χειροκίνητο. Εννοείται φυσικά πως δεν έχουμε κάποιο είδους σταθεροποίηση εικόνας ή autofocus, και αν θέλει κάποιος να μεταφέρει στην κάμερα οποιαδήποτε πληροφορία σχετικά με το φακό, πρέπει να το κάνει χειροκίνητα, αν η κάμερα βέβαια το υποστηρίζει. Ό,τι δηλαδή θα συναντούσαμε και σε έναν ακριβότερο σίνεμα φακό, όπως για παράδειγμα είναι η Arri Prime ή η Cooke. Όταν λοιπόν επιλέγουμε να αγοράσουμε έναν φακό, ο οποίος κατατάσσεται στην κατηγορία Cine, εκεί πέρα είναι που πρέπει να γνωρίζουμε κάποια πράγματα. Όπως αυτά που προανέφερα, δηλαδή ότι δεν υπάρχουν αυτοματισμοί. Φυσικά έχουμε δόντια τύπου 0,8 στο focus αλλά και στο διάφραγμα, όπως δηλαδή είναι το στάνταρ για τα περισσότερα follow focus, και η μπροστινή διάμετρος του φακού για τα φίλτρα είναι στα 77 χιλιοστά. Επίσης, το σημαντικό που θέλω να αναφέρω είναι πως σε αυτή την έκδοση του φακού, στη Cine έκδοση δηλαδή, η ροδέλα του διαφράγματος είναι declicked, δηλαδή γυρίζει ομαλά χωρίς να έχει στάδια, επίπεδα δηλαδή, από το ένα stop στο άλλο. Μιας και αναφέρθηκα σε σίνεμα φακούς, όπως είπα και πριν, εδώ έχουμε ένα Cine Prime φακό, αλλά με κάποια χαρακτηριστικά που λείπουν, βέβαια δικαιολογημένα. Ένα από αυτά τα χαρακτηριστικά είναι η δυνατότητα περιστροφής του focus ring από 200 έως και 300 μοίρες, όπως δηλαδή είναι το στάνταρτ στους ακριβότερους Cine Prime φακούς. Αυτός μας περιορίζει περίπου στις 140 μοίρες, κάτι που μπορεί να κάνει τη ζωή του focus puller δυσκολότερη, ειδικά αν έχουμε το διάφραγμά μας στο TAF 1,5. Πιστέψτε με, ο focus puller δεν θα γίνει και ο καλύτερός σας φίλος. Όπως επίσης και μόνοι μας αν κάνουμε το focus, πάλι θα μας δυσκολέψει σε αυτή την περίπτωση. Οπότε λοιπόν, αν είχε περισσότερες μοίρες στο focus ring, φυσικά θα ήταν κάτι πολύ καλύτερο, θα βοηθούσε πολύ περισσότερο, αλλά φυσικά δεν είναι κάποιο μεγάλο πρόβλημα αυτό, έτσι ώστε να αποτρέψει κάποιον από την αγορά του. Δεύτερον, ένα άλλο χαρακτηριστικό που έχουν οι Cinema Prime φακοί και δεν έχει ο συγκεκριμένος, όπως και πολλοί άλλοι στην κατηγορία του φυσικά, είναι η δυνατότητα αλλαγής mount. Δεν μπορείς δηλαδή να αγοράσεις αυτό το φακό και να αλλάξεις από πίσω το mount σε όποιο άλλο θέλεις. Όπως για παράδειγμα το πιο σύνηθες, εγώ έχω την EF έκδοση, την Canon EF έκδοση, και το πιο σύνηθες είναι στους Canon EF να μπορείς να αλλάξεις το mount από EF σε PL, έτσι ώστε να μπορεί να μπει ο φακός σε κάποια μεγαλύτερη κινηματογραφική κάμερα. Φυσικά πάλι αυτό δεν είναι κάποιος λόγος έτσι ώστε να μας αποτρέψει. Είναι δύο χαρακτηριστικά που λείπουνε, ας το πούμε, έτσι ώστε να γίνει ένας ολοκληρωμένος σινεφακός. Οι ελλείψεις αυτές εννοείται πως είναι δικαιολογημένες, γιατί μιλάμε για έναν φακό ο οποίος είναι περίπου στα 600 ευρώ, και οι περισσότεροι Cinema Prime φακοί ξεκινάνε σίγουρα από τα 1500 ευρώ και πάνω, και αν πάμε στους πολύ καλούς θα πάμε από τα 6-7-8.000 ευρώ και πάνω. Ποιες είναι τώρα οι σημαντικές διαφορές που έχει ο MiK2 με τον προκάτοχό του, τον MiK1? Αρχικά η πρώτη διαφορά είναι η κατασκευή του. Ο συγκεκριμένος είναι κατασκευασμένος με περισσότερα μεταλλικά σημεία και πιο ανθεκτικά πλαστικά σε σχέση με τον προηγούμενο, ο οποίος ήταν εξ ολοκλήρου το σώμα από πλαστικό και ίσως όχι τόσο ανώτερης ποιότητας όπως είναι αυτός. Δεύτερον, έχει προστασία από υγρασία και σκόνη, ή αλλιώς weather sealing, όπως το ονομάζει Samyang. Οπότε δηλαδή δεν έχουμε να φοβηθούμε κάτι αν πέσουν μερικές σταγόνες νερό βροχής πάνω στο φακό, ή αν είμαστε σε κάποιο μέρος που έχει σκόνη. Δεν θα περάσει
μέσα στο εσωτερικό του φακού, ούτε επίσης στην ένωση από τον φακό και το mount για να μπει στον αισθητήρα της κάμερας. Μία μικρή λεπτομέρεια είναι πως σε αυτή την έκδοση αναγράφονται οι πληροφορίες της εστίασης αλλά και του διαφράγματος και από τις δύο μεριές, έτσι ώστε να βλέπει για παράδειγμα ο focus puller, ανάλογα από ποια μεριά βρίσκεται, τις πληροφορίες επάνω στο φακό. Επίσης έχουμε 9 λεπίδες διαφράγματος σε σχέση με τον προηγούμενο που νομίζω είχε 6 με 7 λεπίδες αν δεν κάνω λάθος. Και τέλος, το μόνο που παραμένει ίδιο είναι τα κρίσταλα του φακού, αλλά η Samyang λέει πως σε αυτή την έκδοση έχει κάνει καλύτερο coating στα κρίσταλα, που αυτό συνεπάγεται σε καλύτερης ποιότητας εικόνα. Ας μιλήσω τώρα για τη δική μου άποψη. Γιατί επέλεξα τον Samyang και όχι κάποιον άλλον Cinema Prime φακό αυτής της κατηγορίας, όπως για παράδειγμα είναι η Meike. Η απάντηση από μένα είναι πολύ απλή. Διότι είχα Samyang φακό και πριν από αυτόν. Όπως είπα στην αρχή, είχα τον Samyang 35mm f1.4, την φωτογραφική όμως έκδοση. Και ήμουνα πάρα πολύ ευχαριστημένος με την εικόνα που μου έδινε. Απλά βέβαια ο προηγούμενος φακός είχε ένα τύχημα και δυστυχώς μας άφησε χρόνους και γι' αυτό επέλεξα να ξαναπάω σε Samyang. Τι το ιδιαίτερο όμως έχει η εικόνα, ακούω να ρωτάτε. Όπως είπα και στο intro του βίντεο, κατά κύριο λόγο χρησιμοποιώ τον Sigma 1835 για τις περισσότερες δουλειές. Αλλά για το κάτι πιο κινηματογραφικό, αυτό που λείπει από τον Sigma είναι χαρακτήρας. Είναι πάρα πολύ καθαρός σαν φακός και δεν έχει χαρακτηριστικά τα οποία να δίνουν λίγο παραπάνω ομορφιά, ας πούμε, και λίγο παραπάνω χαρακτήρα στην εικόνα μας. Όταν κάνω πιο καλλιτεχνικά, ας το πούμε, βιντεάκια, μου αρέσει να χρησιμοποιώ φακούς οι οποίοι έχουν χαρακτήρα. Οι οποίοι δηλαδή έχουν όμορφες ατέλειες που μπορούν να δώσουν αυτό το κάτι παραπάνω στην εικόνα. Όπως για παράδειγμα είναι και ο Helios 58 χιλιοστά F2, ο αγαπημένος μου φακός. Και αν θέλετε να δείτε αντίστοιχο βίντεο, εδώ πάνω στο info θα έχω το review που είχα κάνει για τον Helios. Τα χαρακτηριστικά που ξεχώρισαν για μένα στο Samyang είναι για αρχή η απαλή εικόνα που παράγει, χωρίς όμως αυτό να σημαίνει απώλεια ευκρίνειας. Μερικές φορές οι φακοί που έχουν πάρα πολύ οξύτητα τείνουν να τονίζουν περισσότερο τον ψηφιακό χαρακτήρα της εικόνας, κάτι που προσωπικά δεν είμαι και πολύ φαν. Οι πιο απαλοί όμως φακοί μπορούν να έρθουν πιο κοντά στην film αισθητική, που οι περισσότεροι επιδιώκουμε κιόλας. Δεύτερον, αποτυπώνει πιο ζεστά τα χρώματα, κάτι που συναντάς σε vintage φακούς ή ακόμη και σε κάποιους ακριβούς Cine Prime. Και από την άλλη, ο Sigma, ας πούμε, είναι πάρα πολύ ψυχρός με το πώς αποτυπώνει τα χρώματα. Και τέλος, το μποκέ του είναι πάρα πολύ απαλό, μιας και έχουμε και το TAF 1.5, βοηθάει και αυτό πάρα πολύ στο να έχουμε ένα βαθύ βάθος πεδίου. Και τα χαρακτηριστικά που είναι εκτός εστίασης στο μποκέ μπορώ να πω ότι είναι και αρκετά στρόγγυλα χάρη στις 9 λεπίδες που έχει ο φακός. Όλα καλά όμως μέχρι εδώ. Πάμε τώρα να δούμε και τα αρνητικά του. Γιατί φυσικά ένας φακός αυτής της κατηγορίας πρέπει να έχει και κάποια αρνητικά. Το μεγαλύτερο και ίσως το μοναδικό αρνητικό αυτού του φακού είναι ότι πάσχει από chromatic aberration. Και αυτό συμβαίνει όταν έχουμε ανοιχτό το διάφραγμα κάτω από το TAF 2. Δηλαδή από το TAF 1.5 μέχρι το TAF 2 το chromatic aberration είναι πάρα πολύ αισθητό. Δεν θέλω να φανώ υπερβολικός και να πω ότι δεν θα έπρεπε να έχει καθόλου chromatic aberration εφόσον μιλάμε για ένα budget φακό, αλλά πιστεύω ότι θα μπορούσε να έχει γίνει λίγο καλύτερη δουλειά, ας πούμε, στα κρίσταλα και να μην είναι τόσο πολύ έντονο στο πολύ ανοιχτό διάφραγμα. Εξαφανίζεται όμως εντελώς το chromatic aberration όταν πηγαίνουμε από το TAF 2 και πάνω. Για παράδειγμα στο TAF 2.4 δεν υπάρχει σχεδόν καθόλου. Στο TAF 2.8 είναι σαν να έχει εξαφανιστεί τελείως. Οπότε το μεγάλο πρόβλημα το συναντάμε από το TAF 2 και κάτω. Κάτι που για μένα δεν είναι πρόβλημα, γιατί σπάνια τραβάω, ας πούμε, στο TAF 1.5 τελείως ανοιχτό διάφραγμα, μιας και εκεί και το focus γίνεται πιο δύσκολο. Οπότε συνήθως είμαι πάνω από το TAF 2, συνήθως TAF 2.4 με 2.8. Σκεφτείτε όμως ότι οι περισσότεροι prime φακοί αυτής της κατηγορίας ξεκινάνε από το TAF 2.1 και πάνω, δεν πάνε μέχρι TAF 1.5. Οπότε λοιπόν ίσως να μην είναι και τόσο πρόβλημα. Μπορείτε να αφήσετε το 1.5 για νυχτερινές λήψεις με πολύ χαμηλό φωτισμό, έτσι ώστε να επιτρέψετε να μπει περισσότερο φως μέσα στον αισθητήρα. Οπότε για μένα θα πω ότι ίσως να είναι και μικρό το κακό. Φυσικά, αν σκέφτεστε να προχωρήσετε στην αγορά του συγκεκριμένου φακού, είτε κάποιο άλλο focal length, ας πούμε, της συγκεκριμένης σειράς, καλό θα ήταν να λάβετε υπόψη όλα αυτά που είπαμε, να ζυγίσετε τα υπέρ και τα κατά, όπως επίσης να δείτε και τι άλλο παίζει στον ανταγωνισμό και έτσι να καταλήξετε σε αυτό που σας ταιριάζει. Εγώ πάντως είμαι ήδη έτοιμος να χτίσω όλο το set
τον Cine Prime Facon από τη Samyang. Αυτό ήταν λοιπόν το σημερινό βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε, ελπίζω να σας βοήθησα αν ψάχνετε πληροφορίες για το συγκεκριμένο φακό. Φέτος έρχονται πολύ ωραία πραγματάκια στο κανάλι, μείνετε συντονισμένοι, κάντε εγγραφή αν δεν έχετε κάνει ακόμη. Αυτά λοιπόν από εμένα, απολαύστε κάποια τα υπόλοιπα βίντεο στο κανάλι και τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο.